Γεια σας. Δευτέρα 23 Μαρτίου του 2015. Βρίσκομαι εδώ στον Όλυμπο, στην περιοχή της Καστάνας, και ο λόγος αυτό που βλέπετε μπροστά, μια δημοσίευση στο Facebook του καλού μου φίλου του Δημήτρη του Βενεδικίδη σε σχέση με την διαδρομή του χειμωνιάτικου Ενιπέα και ειδικά το κομμάτι αυτό στο οποίο βρίσκομαι τώρα, και ήρθα να κάνω κάποιες παρατηρήσεις με τη δύναμη της εικόνας, γιατί από ό,τι φαίνεται ο λόγος μπορεί και να αμφισβητηθεί εύκολα. Δεν μου αρέσει να αδικώ κανέναν, αλλά δεν μου αρέσει και να με αδικούν. Ως προς το σχολιασμό που έκανα χθες και δέχτηκα κριτική για την σήμανση της διαδρομής του χειμωνιάτικου Ενιπέα, η οποία έμεινε χωρίς να την περιμαζέψει κανένας μετά την τέλεση του αγώνα τον περασμένο Δεκέμβριο, αλλά και η κατάσταση της ποιότητας το επίπεδο μάλλον της ποιότητας του μονοπατιού είναι κάτι που δεν θα ήθελα να αμφισβητηθεί. Γι' αυτό και βρήκα την ευκαιρία τώρα, λίγο πριν να πέσει το σούρουπο, να πεταχτώ μέχρι εδώ πάνω για να δείξω και με εικόνα όλα αυτά που επισήμανα χθες σε παρατήρησή μου στο Facebook. Λοιπόν, τι είχα παρατηρήσει? Ότι το μονοπάτι εδώ έχει αφαιθεί στην τύχη του. Το 2010, που ήταν η τελευταία χρονιά που ασχολήθηκα με τα οργανωτικά του χειμωνιάτικου Ενιπέα, είχαμε κάνει μια δουλειά, φτάσαμε το μονοπάτι σε κάποιο επίπεδο. Αυτό που είπα λοιπόν, και επιμένω σε αυτό, είναι ότι έκτοτε το μονοπάτι αφέθηκε στην τύχη του. Το μόνο έργο που έκαναν οι τωρινοί διοργανωτές του χειμωνιάτικου Ενιπέα είναι να περνάνε κάθε χρόνο ένα ψευτοσκούπισμα, θα το έλεγα εγώ, και μια σήμανση η οποία ατυχώς για εκείνους φέτος δεν τη μάζεψε κανένας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Όταν λέμε συντηρώ το μονοπάτι, δεν σημαίνει ότι έρχομαι να βγάλω τα κλαράκια στην άκρη. Αυτό θα το κάνει ο περαστικός. Ο διοργανωτής έχει να κάνει άλλο έργο. Το έργο του διοργανωτή είναι αυτό που θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, να το μονοπάτι, εντάξει, και να τα πλευρικά, η πλευρική βλάστηση. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα κλαδάκι το οποίο είναι μέσα στη μέση του μονοπατιού. Εγώ τρέχοντας θα το φάω στο πρόσωπο. Στην καλύτερη των περιπτώσεων θα είναι κάτι σε ένα μαστίγωμα ξαφνικό. Στη χειρότερη θα μπορούσε να μου κάνει και κάποια ζημιά. Και αυτό δεν είναι το μοναδικό. Το συγκεκριμένο δέντρο, από ό,τι μπορούμε να δούμε, έχει 1, 2, 3, 4, 5 και πάει λέγοντας ανάλογα και με το ύψος του δρομέα. Αν συνεχίσουμε λοιπόν εδώ αυτή την κατάσταση, βλέπουμε ένα πεσμένο πεύκο, πεσμένο μεν ζωντανό δε, βλέπουμε ένα δεντράκι που βγάζει και αγκάθια, βλέπουμε αυτό που έλεγα χτες. Λοιπόν, εντάξει, αυτή είναι μια κορδέλα που έχει παρατηθεί από τον χειμωνιάτικο Ενιπέα. Κανένας δεν έρχεται να βάλει κορδέλες προκειμένου να ενοχοποιήσει κάποιους άλλους ότι τις παράτησαν. Αυτό είναι αστείο, αν μη τι άλλο, για να μην το χαρακτηρίσω πιο βαρύ από αστείο αυτό το επιχείρημα. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε εδώ. Κατεβάζω την κάμερα στο επίπεδο των ποδιών μου για να φανεί καλύτερα το πόσο παρατημένο είναι αυτό το μονοπάτι. Λοιπόν, να ένα πρώτο κλαδάκι, είναι μέσα στη μέση, στην κυριολεξία. Ένα δεύτερο, και αυτό το ίδιο. Ένας κέδρος εδώ πάνω, που αν δεν προσέξεις τον τρως στα μάτια. Συνεχίζουμε με μικρά βλασταράκια εδώ πέρα. Να τα όμως ικανά. Αν το γυρίσω εδώ, είναι αυτό το πράγμα. Περνάμε στο μονοπάτι. Να πω γι' αυτό. Ένα προς ένα λοιπόν φανερώνονται. Να πω για αυτά εδώ τα πολυετή, τα θαμνάκια. Αν συνεχίσουμε, η ιστορία επαναλαμβάνεται αδιαλείπτως. Λοιπόν, άλλο δεντράκι. Εδώ το μόνο που έκαναν κάποιοι, και αμφιβάλλω αν ήταν οι διοργανωτές, ήταν αγανακτισμένοι πια ότι κάτι τους χτυπάει καθώς περνάνε, φρόντισαν να το τσακίσουν και να το βάλουν στην άκρη. Αυτό εδώ κι άλλο εδώ
Κι άλλο τσακισμένο. Ο κόσμος σε τελική ανάλυση θέλει να περάσει από εδώ. Λοιπόν, και αν κάποιος δεν κάνει σωστά τη δουλειά του, σε ένα βαθμό τον υποκαθιστούν οι περαστικοί. Αυτοί που βγαίνουν εδώ είτε να πεζοπορήσουν, είτε να προπονηθούν ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Λοιπόν, και άλλος θάμνος, δεντράκι. Βλέπουμε αυτό το φιντάνι, βγάζει και τα καινούργια του φυλαράκια για τη φετινή άνοιξη. Και αν συνεχίσουμε εδώ, αυτό δηλαδή τώρα το έβαλαν κάποιοι για να ενοχοποιήσουν τη διοργάνωση ή για να κάνουν τι ακριβώς? Για να σηματοδοτήσουν τη διαδρομή για λογαριασμό τους? Δεν την ήξεραν? Δεν φαίνεται το μονοπάτι? Είναι ανάγκη να περάσουν να βάλουν σημάδια? Δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς ήθελαν να πούν. Ήθελε μάλλον να πει ο φίλος μου ο Δημήτρης με την απάντησή του σε αυτά που έγραψα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, και άλλη θάμνη. Για να συνεχίσουμε λίγο τρέχοντας εδώ. Όπα. Λοιπόν, νεαρές οξιές. Αυτές δηλαδή, επειδή βρίσκονται εδώ στο μισό μέτρο από το μονοπάτι και τα κλαδιά τους είναι ήδη μέσα στο μονοπάτι, κανένας δεν πρέπει να ασχοληθεί μαζί τους? Η διοργάνωση τι ακριβώς κάνει δηλαδή σε έναν αγώνα? Φροντίζει να μαζέψει αναψυκτικά, μετάλλια και μπλουζάκια για τους αθλητές? Αυτό δεν είναι δουλειά? Ας συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Και άλλη κορδέλα. Και μάλιστα εκείνο που ήθελα να παρατηρήσω για τις κορδέλες που έχω δει μέχρι τώρα είναι ότι μπήκαν από ανθρώπους οι οποίοι μάλλον είναι αδαείς περί τη σηματοδότηση διαδρομών σε αγώνες. Είναι όλες οι κορδέλες πιασμένες στους κορμούς των δέντρων και όχι στα κλαδιά τους για να κρέμεται πάνω από τα μάτια του αθλητή ή εντελώς δίπλα του. Και πολλές όπως αυτές εδώ είναι και σε σημεία άκερα. Δηλαδή αυτή εδώ είναι μισό μέτρο έξω από το μονοπάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Κλαδιά, να τα. Λοιπόν, συγγνώμη τώρα γίνομαι κουραστικός, αλλά επειδή υπάρχει πολύ πράγμα εδώ για να δείξουμε και σε λίγο φτάνουμε και στη διχάλα της Καστάνας, για να μην μπει κάποιος ότι ήρθα σε ένα σημείο άσχετο του βουνού και έκανα αυτά εδώ τα πλάνα. Θα φτάσουμε ως εκεί και μετά θα το κλείσω. Λοιπόν, για να πάμε λίγο ακόμα τρέχοντας. Οπ, άλλα κλαδιά, άλλη κορδέλα, εντάξει, ένα πευκάκι εδώ μέσα στη μέση, θα πρέπει να περάσουμε λίγο έτσι για να μην γίνουμε μουσκεμα. Η κορδέλα και ο τρόπος που σας έλεγα ότι είναι βαλμένες οι κορδέλες, άλλα κλαδιά, οπα, άλλα δεντράκια δεξιά αριστερά, συνέχεια σε κάθε βήμα κάτι με χτυπάει από δίπλα, κλαδάκια στα πόδια, στα χέρια, παντού. Εδώ κι άλλα. Τα τσακίζουν αυτοί που έρχονται να περάσουν γιατί τους εμποδίζουν, τους ενοχλούν. Λοιπόν, λέω ψέματα, ορίστε, τσακισμένο. Ποιος το έκανε αυτό εδώ? Ή μήπως η κορδέλα αυτή? Ορίστε, η αμέσως προηγούμενη ήταν βαλμένη γύρω στα 20 με 30 μέτρα παραπίσω. Τι νόημα έχει? Αντί να κάνουμε λίγο τα κλαδιά να καθαρίσει το μονοπάτι, βάζουμε κορδέλες. Δηλαδή τι, το εύκολο? Άλλα κλαδιά εδώ, δεντράκια, φιντάνια κάτω. Συνεχώς. Αυτά δεν φυτρώσαν από το Δεκέμβριο μέχρι τώρα, για όνομα του Θεού. Αυτά αναπτύσσονται την Άνοιξη και το καλοκαίρι και φυσικά μετά τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο σταματάει η ανάπτυξή τους και ό,τι έμεινε. Αυτό είναι το μέγεθος. Να το, άλλο εδώ μέσα στη μέση. Αυτό είναι το μέγεθος λοιπόν που είχαν αυτά τα φιντάνια της οξιάς όταν τα βρήκε το φθινόπωρο και ο χειμώνας. Δεν μεγάλωσε κάτι από το χειμωνιάτικο ενιπέα και εδώ. Αυτά είναι, παιδιά. Λοιπόν, για να συνεχίσω λίγο εδώ.
Αν μπούμε την κατάσταση κάτω. Κι άλλη μια κορδέλα. Πάνω που ήμουν έτοιμος να χαθώ λοιπόν, με έσωσε η κορδέλα. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας, γι' αυτό δεν θα κατηγορήσω τους διοργανωτές του χειμωνιάτικου ΕΝΙΠΕΑ, είναι ένα από τα πεύκα που έπεσαν, ένα από τα δέντρα που έριξε κάτω ο χειμώνας. Αυτό το κατανοώ. Δεν τίθεται θέμα γι' αυτό. Για τα άλλα συζητάμε. Όπα. Κι άλλη μια κορδέλα, για όποιους έχουν αμφιβολία. Εδώ. Εδώ τα πεύκα μέσα στη μέση του μονοπατιού. Δεξιά αριστερά τα βλαστάρια. Αυτό εδώ. Είμαι μέσα στο μονοπάτι και είναι μπροστά μου αυτή η τούφα του πεύκου. Είναι σωστό? Μια ακόμα κορδέλα. Και καθώς κατηφορίζουμε τα τελευταία 30-40 μέτρα προς τη διχάλα της Καστάνας, θα δείξουμε 2-3 πραγματάκια ακόμη για να το κλείσουμε. Λοιπόν, μία κορδέλα εδώ, 2 και μία 3. Αυτά είναι, παιδιά. Λοιπόν, να φτάνουμε, και μία 4. Άλλο φιντάνι εδώ, σκύβουμε, ψάχνουμε, σηκώνουμε πόδια, χέρια. Και εδώ μπροστά μου είναι, νομίζω φαίνεται και όλα στο πλάνο, είναι η διχάλα της Καστάνας. Λοιπόν, να και φτάσαμε. Ωραία, για αυτές τις κορδέλες δεν θα πω τίποτα, είναι σε σημείο κομβικό. Καλώς υπάρχουν για προκειμένου να βοηθήσουν κάποιον που θέλει να ξέρει που πάει το ένα μονοπάτι ή ότι ένα μονοπάτι πάει εδώ και ένα άλλο πάει κάπου αλλού. Ας το κλείσω από εδώ, κάπου εδώ, για να μην γίνω και περισσότερο φλίαρος. Θα ήθελα να πω μια γενικότερη συμβουλή σε όσους τολμούν να μιλάνε. Είναι πρώτα να σκέφτονται πριν να μιλήσουν και μετά ο καθένας να παίρνει στις πλάτες του το φορτίο που του αναλογεί. Όσοι είμαστε διοργανωτές και έχουμε την ευθύνη να καλούμε τους αθλητές να έρθουν να δούνε τις ομορφιές των βουνών και των μονοπατιών μας, όπως εδώ στον Όλυμπο, έχουμε και μια ευθύνη παραπάνω από το να κορδωνόμαστε κάθε φορά και να επερώμαστε για τις διοργανώσεις μας. Λοιπόν, πρέπει πρώτα να είμαστε σκαφτιάδες, ξυλοκόποι, μαραγκοί και οτιδήποτε άλλο, και μετά να φροντίζουμε να βάλουμε τη στολή με τα διάσημα και τα παράσημα. Περισσότερα λόγια, μάλλον λάθος το είπα, αγαπητοί σύντροφοι, περισσότερα έργα και λιγότερα λόγια. Αυτά από τον Λάζαρο το Ρήγο, και καλή προσπάθεια σε όλους όσοι ετοιμάζονται για να διοργανώσουν κάτι τη φετινή άνοιξη και το καλοκαίρι. Γεια σας από τον Όλυμπο.